Αυτό πρέπει να το θυμάμαι. Το έχεις βάλει βίντεο? Τραβάει. Θα το δεις σε λίγο να σφρίζει. Μόλις φτάσεις το παράμαλο θα σταματήσεις να το βγάλω. Εκεί, φέρ' το σε μένα. Έρχεται άνετα. Λοιπόν, σας τώρα να το κλείσουμε για να μπορέσω να το πιάσω με την απόχη. Να μην σου πάει από κάτω. Δεν ξέρω πώς κλείνει. Πώς κλείνει. Λοιπόν, ανέβαζε. Και στα τέρια του Παναγιώτη. Τι ψαρούκλα είναι αυτή. Έλα! Μόλις το βούτυξε ο Παναγιώτης. Τώρα το βγάζει φωτογραφίες. Ναι. Αυτά τα τρίκυλα. Θα στο φέρει και να το δεις. Έλα. Με τι ήρθες λέει, με τη μηχανή? Όχι, με τα μάξι. Με τα μάξι. Στέλιο αφιερωμένο.